Σήμερα διάβασα κάτι και ήθελα πολύ να στο μεταφέρω, γιατί το βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον. Ο πλουσιότερος άνδρας στην Κίνα σε μία συνέντευξή του είπε: «Αν βάλεις τις μπανάνες και τα χρήματα μπροστά στις μαϊμούδες, θα επιλέξουν τις μπανάνες, γιατί οι πίθηκοι δεν ξέρουν ότι τα χρήματα μπορούν να αγοράσουν πολλές μπανάνες. Στην πραγματικότητα, εάν προσφέρεις εργασία και επιχείρηση στους ανθρώπους, θα επιλέξουν εργασία, επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν ότι μία επιχείρηση μπορεί να κερδίσει περισσότερα χρήματα από ένα μισθό». Ένας από τους λόγους που οι φτωχοί είναι φτωχοί είναι επειδή οι φτωχοί δεν είναι εκπαιδευμένοι να αναγνωρίζουν τις επιχειρηματικές ευκαιρίες. Περνούν πολύ χρόνο στο σχολείο και αυτό που μαθαίνουν είναι να εργάζονται με μισθό αντί να δουλεύουν για τον εαυτό τους. Τα κέρδη είναι καλύτερα από τους μισθούς, επειδή οι μισθοί μπορούν να σας υποστηρίξουν, αλλά τα κέρδη μπορούν να σας κάνουν μια περιουσία. Ας θυμηθούμε αυτές τις συμβουλές και συναρωτηθούμε, μήπως αυτός είναι ο λόγος που δεν έχουμε χρήματα, περιουσία ή έστω μια καλύτερη ποιότητα ζωής? Μήπως θα πρέπει να δώσουμε ακόμα μια ευκαιρία στην επιχειρηματικότητα, έχοντας πιο ανοιχτό μυαλό και ανοιχτά μάτια, ώστε να μπορούμε να ξεχωρίσουμε μια επιχειρηματική ευκαιρία, να την κάνουμε δική μας και έτσι να αλλάξουμε τη ζωή μας? Εσύ τι πιστεύεις γι' αυτό?